Εδώ είμαστε στο Καστελόριζο λοιπόν και είμαστε στο μονοπάτι της Μέδουσας και εδώ βλέπετε, αυτό εδώ είναι ο θρόνος της Μέδουσας. Επιβλητικός ο θρόνος όπως βλέπετε, και φυσικά όποιος έρθει εδώ πέρα και καθίσει σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, αυτόματα θα δει αυτό το θέαμα που είναι το πιο κεντρικό σημείο ίσως στον κόσμο, φυσικά στο Καστελόριζο. Και φυσικά θα κάνουμε την επίκληση, θα καλέσουμε τη Μέδουσα. Ω Μέδουσα, ως έχουσα την απέραντη ισχύ του μόνιμου πετρώματος, που να αποφύγει μπορεί μόνο ο αόματος. Ένα το κάτι άκουσα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν είναι δυνατόν.